Και πάλι όπως πρέπει, η ψυχή μου βλέπεις τώρα μου το επιτρέπει. Λες από μέσα σου δεν με ξέρεις καλά, μα θα σου δείξω στο τέλος τι πρέπει. Με κάτι στίχους που μου έρχονται καιρό με καιρό, θα σου τεντώσω όσο μπορέσω το νήμα. Δεν θέλω τίποτα παρά να μιλήσω απλά, κι αν χαθούμε κι οι δυο στο κεφάλι μου κρίμα. Φορτώνω πάλι ένα κομμάτι με πολλές μουσικές που γουστάρω, σιγά σιγά να αραδιάζω. Στολίζω απόψε την τέχνη μου όσο μπορώ, μα τους κανόνες στο παιχνίδι τώρα αλλάζω. Με ένα έντονο στοιχείο που μου τρυπάει το κεφάλι, έχει αρχίσει να με παρατάκι ζάλι. Όπως τώρα όταν κάτσω κάτω στίχους να γράψω, δεν θα ξεχάσω όσα είναι να σου τάξω. Σου κάνω θύμα που ακούει τη φωνή του σιωπή, που του χαράζουν ακόμα την πιο ανοιχτή του πληγή, που παρατάει τις στιγμές πριν απομακρυνθούν κι αυτές μανάτες πάλι. Γύρω στο κεφάλι μου δες μα φωτιδώ κι ό,τι κι αν πω δεν τα έχω χαμένα. Γουστάρω η διάλεξη μου να είναι στην πένα και να αφήνω όσο γυρίζει αγκαλιά με τη γη κάτι από μένα. Την πιο καλή μου στιγμή, πρόσκληση κάνω στο Θεό να με συντρέξει, να πω για μια μεγάλη στιγμή ντροπής. Ποια είναι αυτή η ζωή, ποια είναι αυτή που θα έρθει και ποιος θα είσαι αν στο τέλος χαθείς. Μα είμαι εδώ ρε, κι αν δεν θυμάσαι δεν πειράζει, αφού σε βλέπω σαν την κρίζο δεν με νοιάζει. Κι αν είναι κρίμα δεν το διάλεξα εγώ, γουστάρω δύο λόγια τρίκια να σου πω. Εξ αρχής στο παιχνίδι σου αν γουστάρεις να κάνεις, θα μου ρουφάς τις λέξεις από το στόμα. Γουστάρω να τα λέω καλά και όχι λιώμα, μα να είσαι σίγουρος στο τέλος κάτι χάνεις. Γιατί έχεις μάλλον συνήθεια να μαζεύεις στιγμές, να τις νομίζεις δικές σου και να ζεις από αυτές. Γι' αυτό κι εγώ σ' αφήνω στο χαρτί τις πιο καλές, που μοιάζουνε με σένα με τις άδειες σου χαρές. Άλλο 3 κατάρα παρατσούκλι συνοδεία σου το κόλλησαν μαλάκα από μικρή ηλικία. Γιατί είναι τρέλα να νομίζεις πως δεν είσαι θνητός, ήταν μαγιά του Θεού να είμαι κι εγώ και εσύ τροτός. Εύγηκε κατάρα να σέρνεις λάσπη μαζί σου, όπου κι αν πας κομμάτι θα είναι της χαμένης ύπαρξής σου. Όσο λυπάσαι εσύ κι όσο γουστάρω θα υπάρχω, να στο θυμίσω ή να σ' αφήσω μονάχο. Λέω να σπάσω τον πάγο, να με δεις πιο καλά, μα δεν μπορώ, μοιάζεις με μάγο που τα χέρια μου κρατά. Κι αν είναι έτσι είναι βλακεία, πίστεψε με πιο μπροστά, να αντικρίσουμε κι οι δυο μας το τέλος χωριστά. Το δυο μαλάκα σαν όμως αυτό μου φτάνει, να δούμε ποιος ποιον στο τέλος θα ξεκάνει. Αφ' έχεις μπέσα και τα αρχίδια όπως λες, τότε θα δούμε στο τέλος τι θες. Με μια μου κίνηση θα πάρω τι γουστάρω για μένα, και εσύ μαλάκας θα ψάχνεις τα χαμένα. Μα είμαι εδώ ρε, κι αν δεν θυμάσαι δεν πειράζει, αφού σε βλέπω σαν την κρίζο δεν με νοιάζει. Πρόσκληση κάνω στο Θεό να με συντρέξει, να πω για μια μεγάλη στιγμή ντροπής. Ποια είναι αυτή η ζωή, ποια είναι αυτή που θα έρθει και ποιος θα είσαι αν στο τέλος χαθείς. Μα είμαι εδώ ρε, κι αν δεν θυμάσαι δεν πειράζει, αφού σε βλέπω σαν την κρίζο δεν με νοιάζει. Κι αν είναι κρίμα δεν το διάλεξα εγώ, γουστάρω δύο λόγια τρίκια να σου πω. Πρόσκληση κάνω στο Θεό να με συντρέξει, να πω για μια μεγάλη στιγμή ντροπής. Ποια είναι αυτή η ζωή, ποια είναι αυτή που θα έρθει και ποιος θα είσαι αν στο τέλος χαθείς. Μα είμαι εδώ ρε, κι αν δεν θυμάσαι δεν πειράζει, αφού σε βλέπω σαν την κρίζο δεν με νοιάζει. Κι αν είναι κρίμα δεν το διάλεξα εγώ, γουστάρω δύο λόγια τρίκια να σου πω.